Δώσε τους, Θεέ μου, την αλήθεια των απλών ανθρώπων που λέγοντας πίνω δεν εννοούν παρατροφή κι όταν αγγίζουν λείψανα γεμίζεται η ζωή στα κουρασμένα μέλη. Γεμίζεται η ζωή στα κουρασμένα μέλη. Δώσε τους, Θεέ μου, την υπομονή των ταπεινών που όταν τελειώνει ο χρόνος δεν λογαριάζουν ανεκπλήρωτους καημούς, μη τα αποκηρύττουν μέρες αφράδες, αλλά μόνο ακούγοντας σαν τα παιδιά τα κάνανα άλλο δεν λένε. Παραδόξα σοι ο Θεός, παραδόξα σοι ο Θεός. Δώσε την τόλμη των πιστών που ζώντας ανερμήνευτο το θαύμα γνωρίζουνε πως μόνο στα ερήπια αλήθεται ανεμπόδιστος ο Θεός, αλήθεται ανεμποδίστος. Δόξα σοι, δόξα σοι, δόξα σοι, ο Θεός. Πρώτα απ' όλα δεν είμαι μακαριότατος. Αν γίνω μακαριότατος και κόψετε μετά ένα «ο», θα γίνω μακαρίτης. Οπότε ο μακαριότατος είναι προθάλαμος του μακαρίτη. Παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, το αποσκορακίζω δηλαδή. Ναι, καλά είμαι όπως είμαι. Ακόμη καλύτερα όταν σκέφτομαι πως ήμουνα, θέλω να παραμένω όταν είμαι εδώ τουλάχιστον όπως ήμουνα. Λοιπόν, ευχαριστώ για την παρέμβαση. Τώρα να κάνουμε χαιρετισμούς για το Στυλιανό στον τόπο του. Να πούμε για το Στυλιανό, όσοι δεν τον γνωρίσαμε όπως τον γνώρισαν πολύ περισσότεροι από αυτήν την αίθουσα, είναι Σόλικο. Να πούμε μόνο πως ο άνθρωπος αυτός ήταν μια φωτιά ολόκληρος. Μια φωτιά που έκαιγε για την Εκκλησία και τον άνθρωπο. Αυτό είχαμε την δυνατότητα να διαπιστώσουμε εκ του σύνεγγυς. Ως προσκεκλημένος του τα κείμενά του μέχρι τότε και μετά που τα είδα ζωντανά μπροστά μου με τη φωτεινή του μορφή. Αυτήν την ανεπανάληπτη προσωπικότητα που ζούσε εσχατολογικά, που ζούσε στο σήμερα, το αύριο, που σχεδίαζε, προγραμμάτιζε, ένωνε, διακονούσε τον άνθρωπο. Αν ενθυμίστε καλώς, φεύγοντας από εδώ, σας αποχαιρέτησα με δικούς του λόγους. Και αν επίσης ενθυμίστε, όταν έφτασα στο Ηράκλειο, στον εισβατήριο όπως ονομάζεται, λόγο μου, στην ενθρόνησή μου, με λόγους του Στυλιανού μίλησα. Με εκείνο το ποίημα προσευχή του αηδήμου μεγάλου κριτικού Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας Στυλιανού. Θεέ μου,
Αυτή είναι η κατάσταση εδώ κάτω. Δεν χρειάζεται να σου γράψω περισσότερα. Αν θα σου στέλνα και μια μονάχα σελίδα ανθρώπινης μοναξιάς, φοβούμαι πως θα βούβαινα τον τρισάγιο ύμνο των αγγέλων. Μα τις επιχειρήσεις διοικείς εσύ. Περιμένω τις καινούργιες εντολές σου. Αυτός ο μεγάλος δάσκαλος όλων μας, που μας έμαθε πως στην Εκκλησία δεν έχουμε τίποτε δικό μας, στην Εκκλησία δεν είμαστε ούτε καν εμείς, αλλά μειωνόμαστε διαρκώς για να τρέχει ο Χριστός και το Ευαγγέλιο του ανάμεσα στους ανθρώπους και για να διασχίζει την ιστορία με το δικό του μοναδικό τρόπο. Σας επαναλαμβάνω αυτό που είπα εκείνη την ημέρα, αυτό που βλέπω κάθε μέρα πάνω στο γραφείο μου, κάτω από το τζάμι, όπως μου το πρόσφερε ο φίλος μου ο Γιώργος ο Αναγνωστάκης όταν ήμουν εδώ, αυτό που διαρκώς δονεί την ύπαρξή μου. Μια προσευχή, παύλα ποίημα, του Στυλιανού, που απευθυνόμενος στο Θεό της αγάπης, λέγει: Κύριε, φοβούμαι ότι αν ήθελα να σου γράψω έστω και μια λέξη ανθρώπινης μοναξιάς, θα βούβαινα και αυτόν τον τρισάγιο ύμνο των αγγέλων. Μα τις επιχειρήσεις της διοικείς εσύ. Αναμένω τις καινούργιες εντολές σου. Την επιχείρηση η Εκκλησία δεν τη διοικεί ούτε ο Ευγένιος, ούτε ο Πρόδρομος, ούτε ο Ειρηναίος, ούτε όλοι μαζί. Την επιχείρηση σωτηρία του κόσμου και ευαγγελισμό της ανθρωπότητας την έχει ο Κύριος της δόξης, που λέω για μια ακόμη φορά, βρίσκει κάθε φορά 1000 τρόπους να εισέρχεται στους καρδιακούς μας χώρους και στην ιστορία του κόσμου, και εμείς απλώς δεχόμαστε και εφαρμόζουμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας τις δικές του κάθε φορά εντολές. Αυτό έκανε πράξη και ο Στυλιανός, γι' αυτό έγινε, γι' αυτό είναι, γι' αυτό θα είναι για πάντα αυτός που είναι στην ιστορία της Εκκλησίας. Ευχαριστώ. Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι, όπως είπε και ο σεβασμιότατός μας, ο αγαπημένος μας Ευγένιος, είναι λίγο σόλικο να κάνουμε χαιρετισμό για έναν άνθρωπο αυτής της αξίας και αυτού του βεδινεκούς, όπως ήταν ο τιμόμενος απόψε, ο Στυλιανός. Εγώ θέλω να μεταφέρω το χαιρετισμό του Περιφερειάρχη μας, του Σταύρο Αρναουτάκη, για αυτή την εκδήλωση και να πω ότι απόψε θα μιλήσουν ομιλητές εγνωσμένου κύρους για έναν άνθρωπο ο οποίος έλαμψε, ήταν φωτιά πάνω σε αυτόν τον κόσμο και σίγουρα λάβει και στον άλλον κόσμο. Θέλω να εξομολογηθώ κάτι. Όταν πρωτοήρθα στην Κρήτη, ο Στυλιανός ήταν πολύ φίλος μιας πρώτης μαστείας, της Κοκός της Βιολίου. Ήταν πολύ φίλοι και όποτε ερχόταν στην πατρίδα του εδώ για κάποιες μέρες διακοπών κτλ. Την έβλεπε και συζητούσαν οι δυο τους διάφορα πράγματα. Μία μέρα λοιπόν έτυχα στο σπίτι της, τον γνώρισα από κοντά. Ήταν ένας άνθρωπος, ειλικρινά σας λέω, τόσο απλός μέσα στη μεγαλοσύνη του, γιατί φαίνεται ότι οι μεγάλοι άνθρωποι, αυτοί που έχουν τη σφραγίδα, είναι απλοί άνθρωποι. Αλλά μέσα από τον απλό τους λόγο πραγματικά λάμπουν. Εγώ δεν τον ήξερα τον άνθρωπο. Όταν έφυγε λοιπόν, ρώτησα τη θεία μου, μα ποιος είναι αυτός? Μου έκανε τεράστια εντύπωση. Και μου είπε και εκείνη, είναι ένας φωτεινός άνθρωπος που είσαι πολύ ευτυχής που τον γνώρισες στη ζωή σου. Αυτά για αυτόν τον άνθρωπο. Είστε πολύ ευτυχείς ρεθυμιώτες που τον ζήσατε ορισμένοι από τα παιδικά σας χρόνια και είμαστε πολύ ευτυχείς και πάρα πολύ έτσι
που αυτός ο άνθρωπος καταγόταν από το Ρέθυμνο. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαι με το καλό η εκδήλωση. Δεν έχει ανάγκη ο Στυλιανός από τέτοιου είδους εκδηλώσεις. Εμείς έχουμε ανάγκη να ακούμε στις μέρες μας λίγα για αυτόν τον άνθρωπο, για να παίρνουμε κι εμείς δύναμη και κουράγιο. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα για από μένα, Σεβασμιότατε Αρχιεπίσκοπε Κρήτης. Σας καλωσορίζουμε σε αυτό εδώ το χώρο που φέρει τη σφραγίδα σας. Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Ρεθύμνης και Ευρωποτάμου, Σεβασμιότατε Μητροπολίτη Λάμπης και Σφακίων, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι, για να αποφύγουμε τις υπόλοιπες προσφωνήσεις. Νομίζω και για να πάρω τη σκητάλη από τη Μέρη, ότι είναι καλό να μιλάμε για αυτές τις μεγάλες προσωπικότητες με αυτό το τεράστιο πνευματικό ανάστημα και τη διεθνή ακτινοβολία, όχι για να τους θυμόμαστε απλώς, αλλά για να εμβαθύνουμε σε αυτά που είπαν, έγραψαν και ήδη βιωματικά δίδαξαν. Γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό και δυστυχώς αυτές οι εσπερίδες συχνά απευθύνονται σε εκείνους που κάτι ξέρουν για τον τιμόμενο. Ενώ υπάρχει ένα τεράστιο πλήθος που αγνοεί, γιατί πραγματικά σήμερα συναντηθήκαμε εδώ για να ακούσουμε 4 εξαιρετικούς ομιλητές να μιλήσουν για ένα πολύ σπουδαίο άνθρωπο, που πρέπει να σημειώσω ότι την 3η Δεκεμβρίου του 1996 το Δημοτικό Συμβούλιο Ρεθύμνης ομόφωνα του έδωσε τη μεγαλύτερη διάκριση που μπορούσε να απονεμηθεί και αναγνώρισε ότι είναι μια εξέχουσα φυσιογνωμία η οποία πραγματικά συνεχίζει τη λαμπρή παράδοση του Ρεθύμνου, όχι μόνο στη θεολογία, αλλά και στα γράμματα, μια που λέμε ότι το Ρέθυμνο είναι η πόλη στο γραμμάτι. Διαβάζοντας μόνο τους στίχους εκείνους που έχετε επιλέξει σοφά στην αφίσα αυτής της εκδήλωσης, μπορώ να πω ότι αυτό μπορεί να αποτελέσει ένα ολόκληρο σεμινάριο, τουλάχιστον 6 μηνών, λέξη προς λέξη, για να βρούμε το βαθύ νόημα ενός ανθρώπου που εκφράζονται απλά και έλεγε σπουδαία πράγματα. Γιατί τα σπουδαία λέγονται με απλό τρόπο και νομίζω ότι ο Στυλιανός ενσάρκωνε αυτή τη βαθιστόχαστη απλότητα του μεγάλου ανδρός. Εγώ λοιπόν θα είμαι εδώ μαζί με όλους εσάς, γιατί πραγματικά θεωρώ ότι αυτή η εσπερίδα πρέπει να μας καταστήσει υπόχρεους, ώστε να μπορέσουμε να μεταδώσουμε και με άλλες επάλληλες εκδηλώσεις το πνεύμα του Στυλιανού, μελετώντας αυτά που εκείνος συνέγραψε και που νομίζω ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να τον τιμήσουμε με τον τρόπο που αξίζει σε έναν άνθρωπο που όλο είναι και λιγότεροι δυστυχώς γεννώνται, γιατί αυτοί οι εύκολοι καιροί δεν δημιουργούν μεγάλους άντρες και μεγάλες γυναίκες. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Πάτερ Ρωμανέ. Ο πατήρ Ρωμανός θα αναγνώσει χαιρετισμό του Αγίου Αυστραλίας. Ναι. Χαιρετισμός του Σεβασμιωτάτου Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας, κυρίου Μακαρίου. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Ρεθύμνης και Ευρωποτάμου, κύριε Πρόδρομε. Πολλάκις διαπιστώνουμε ότι μιλούμε για το σκοτάδι της άγνοιας στην εποχή των φώτων, σε καιρούς απαράκλητους, σε ημέρες πνευματικής ένδυας, γενικευμένης σύγχυσης, αναιτιολόγητης αφιλίας και ας μου επιτραπεί ο όρος ρηματικής αφασίας, είναι σημαντικό το γεγονός ότι η Ιερά Μητρόπολης Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου, με την ευλογία του οικείου Πιμενάρχου, εκλεκτού και σπουδαίου ιεράρχου, Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου κυρίου Προδρόμου, εντός του πλαισίου της συμπληρώσεως 200 ετών από τη μαρτυρική τελείωση των εν Ρεθύμνη Αγίων 4 νεομαρτύρων, συμπεριλαμβάνει και την απόψινή σεμνή, αλλά και λίαν τιμητική για την Ιερά Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας τελετή μνήμης του αηδήμου και άμεσου προκατόχου Αρχιεπισκόπου κυρού Στυλιανού Χαρκιανάκη του Κρητός.
Με την απόψινή εκδήλωση μνήμης, ασφαλώς, δεν τιμούμε ένα τυχαίο πρόσωπο. Φέρουμε ενώπιόν μας ένα μεγάλο και ευσυνείδητο Πρωθιεράρχη, ο οποίος για 44 χρόνια ανάλωσε τον εαυτό του στο Ιερό Θυσιαστήριο και στο εμπιστευθέν από τον Θεό και τη μητέρα μας Αγία του Χριστού Μεγάλη Εκκλησία ποίμνιό του, στην Πέμπτη Ήπειρο. Τιμούμε ένα διακριτικό ποιμένα που οδήγησε με σύνεση και σοφία ψυχές των Χριστών. Υποκλεινόμεθα μπροστά στο πνευματικό μεγαλείο ενός χαρισματικού ιεράρχου που ανέπαυσε συνειδήσεις και καλλιέργησε την αγάπη προς την Εκκλησία. Επενούμε προς δόξαν Θεού έναν ακάματο εργάτη του Ευαγγελίου που ενέπνευσε νέους και σφυριλάτησε την πίστη τους. Μνημονεύουμε έναν κρατεό θεολόγο που άφησε ανεξίτηρη τη σφραγίδα του στα θεολογικά γράμματα και στον διαχριστιανικό διάλογο. Αναγνωρίζουμε έναν ευαίσθητο ποιητή που κατέδειξε ότι η ανοχή, η συγκατάβαση, η αγάπη προς τον συνάνθρωπο αποτελούν πλήρωμα της σταυροειδούς αγάπης που διακηρύσει η Ορθόδοξη παράδοση και που φέρνει νοουμένη εκκλησιοκεντρικά και εσχατολογικά πνευματικούς καρπούς. Τέλος, φέρουμε στη σκέψη μας την έκβαση της αναστροφής ενός κριτός ιεράρχου, συμπατριώτου μας, γέννημα και θρέμα της Ρεθυμνιακής γης, ο οποίος τίμησε την καταγωγή του, ανέδειξε το μεγαλείο του τόπου της Κρήτης και διέσωσε την πολιτισμική μας ταυτότητα ως Ελλήνων στην ευλογημένη χώρα της Αυστραλίας. Ο μακαριστός Αρχιεπίσκοπος Τηλιανός περιτύχησε με τη σοφία του τους ομογενείς μας από τη δίβουλη αγκάλη του φιλήματος της αναδόχου πατρίδας. Βάστασε υπό τη σκέπη του ομοφορείου του σε καιρούς χαλεπούς μάλιστα τις ανησυχίες των Ελλήνων για ένα αβέβαιο μέλλον στην ξενιτιά. Σπόγγισε τα δάκρυα των θλίψεών τους και έθεσε ψηλά τον πύχη της ελπίδας του γένους μας. Πολλές φορές έρχονται στη σκέψη μου οι στίχοι από το ποίημά του «Η πρώτη προϋπόθεση», όπου διαβάζουμε τα εξής. Δεν θέλουν τόλμη η αλήθεια και η αρετή. Πάνω από όλα θέλουν ανιδιοτέλεια, την πιο σεμνή μορφή ελευθερίας. Ο τολμητίας μπορεί να έχει θράσος και να ζητά εκ των υστέρων αμοιβή, έστω και την απλή αναγνώριση. Όμως εκείνος που ζητά κάτι τέτοιο είναι σαν να μετάνιωσε για ό,τι έκανε, σαν να μην νιώθει αυτάρκης, και η ελευθερία βδελίσεται μισούς ανθρώπους. Αισθάνομαι την ανάγκη εκ μέρους του πληρώματος της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας, των αδελφών βοηθών συνεπισκόπων μου, του ευαγούς κλήρου και του φιλοχρήστου λαού, να ευχαριστήσω τους διοργανωτές της σεμνής απόψινής εκδηλώσεως προς τιμή του μακαριστού προκατόχου μου Αρχιεπισκόπου κ. Τηλιανού. Κυρίως και πρωτίστως εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου προς τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ρεθύμνης και Αυλοποτάμου Κύριο Πρόδρομο, σεπτόπη μενάρχη της Θεοσώστου Ταύτης Μητροπόλεως, προσφυλέστατο και αγαπητό εν Χριστώ αδελφό, με το οποίο την πρωτοβουλία, την ευχή και ευλογία πραγματοποιείται η απόψινή εκδήλωση μνήμης. Σεβασμιότατε και προσφυλέστατε, Άγιε Ρεθύμνης, Κύριε Πρόδρομε, συγχαίρω και συμπανηγυρίζω μαζί σας και με όλο το χριστεπώνυμο πλήρωμα της ιστορικής Μητροπόλεώς σας, εξ αφορμής της σημαντικής για το γένος και την πίστη μας επετείου συμπληρώσεως 200 ετών από τη μαρτυρική τελείωση των Αγίων Τεσσάρων Μαρτύρων. Η δική σας ευλογημένη επέτειος συμπίπτει με την συμπλήρωση 5 ετών από την ισχύριον εκδημία του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Αυστραλίας κ. Τηλιανού, κατά θεϊκή συγκυρία δε συμπίπτει και με τη συμπλήρωση 100 ετών από την ίδρυση της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας. Μέσα σε αυτό το επετειακό και εόρτιο πνεύμα της Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας αισθανόμαστε τη χαρά μας να γίνεται μεγαλύτερη και το μεταξύ της Ιεράς Μητροπόλεως Ρεθύμνης και Ιεράς Αρχιεπισκοπής Αυστραλίας σύνδεσμο να γίνεται ισχυρότερος και πνευματικότερος. Εύχομαι η χάρις του Παναγίου Πνεύματος, δια πρεσβειών των Αγίων Ενδόξων Νεομαρτύρων Γεωργίου, Αγγελή, Μανουήλ και Νικολάου, να σας χαρίζουν έτη πολλά για να συνεχίσετε την τετιμημένη αρχιερατική πορεία σας προς δόξαν Χριστού και της Αγίας μας Εκκλησίας.
Αφού τέλος ευχηθώ σε όλους τους εκλεκτούς παρόντες να έχουν την ευχή και την ευλογία του μακαριστού Αρχιεπισκόπου Στυλιανού, θα παρακαλούσα να μου επιτρέψετε να κλείσω τον ταπεινό αυτό χαιρετισμό μου με ένα δάνειο από τον φωτοφόρο λόγο του, που αποτυπώνεται σε ένα από τα ποίηματά του. Η ζωή θα συνεχίσει τον ανήφορο, όσοι κι αν πρόδωσαν το φως. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριο Εμμανουήλ